Πρόσεχε μη σε δαγκάσει. Άσουν και εκείνη, άσουν, δεν πειράζει. Πού είναι τα κορίτσια, λίγο φύγε από εκεί Μαριλία, λίγο να πάρουν τα κορίτσια. Κάτσε λίγο να βγάλω λίγο και τη... Πού είναι η Ντίνα? Α, την Ντίνα πιάσε τώρα. Ντίνα! Τι δεν κόνει έτσι? Τι να πρέπει να βγάλετε? Έλα, Ντίνα. Μπράβο, ρε κορίτσι.